Η έκθεση έχει τον τίτλο «Μάνη, άνθη της πέτρας» και είναι ένας εντός εισαγωγικών συμβολικός τίτλος, το οποίο μπορεί ο καθένας να το ερμηνεύσει, ας πούμε, και να το δει με το δικό τρόπο. Αυτό που μου κέντρισε το ενδιαφέρον, δηλαδή αυτό που είδα, ας πούμε, μέσα σε αυτό το τοπίο της Μάνης, είναι αυτό το λιτό πράγμα, το απλό, το οποίο το βλέπεις σπάνια, ας πούμε.